Γεια παιδιά, σήμερα θα κάνουμε το βίντεο. Θα κάνουμε ένα βίντεο βασικά που ήθελα να σας δείξω καινούργια πράγματα που φάλανε στο Rivals. Έχουν βάλει, λοιπόν, μισό λεπτό να τα κάνω equip λίγο. Wait, να βρω τον gather, να τον change weapons, λοιπόν. Έχουν βγάλει ωραία οπλάκια, όπως το spear και το grappler. Το spear, άμα το δείτε καλά, σε κόβει όταν πας να πέρα. Κοιτάξτε, κάτσε. Μόλις πας να περάσεις, δεν μπορείς να περάσεις. Σε κόβει. Σου κόβει τη φόρα, ξέρω εγώ. Και κάνει και πολύ καλό damage. Μερικοί το λένε L, γιατί είσαι μόνο 3. Άλλοι το λένε και W όμως, γιατί κάνει και πάρα πολύ damage. Εγώ θα το έλεγα πολύ W, φίλε, ξέρεις γιατί. Γιατί μπορείς να κόψεις τη φόρα του άλλου. Το κακό ναι είναι όμως ότι δεν μπορείς να τα μαζέψεις. Αυτό εμένα δεν μου αρέσει. Αλλά και πάλι είναι λίγο W, γιατί μπορείς να σουτάρεις από πολύ πίσω. Αλλά να το πετάξεις από πολύ πίσω εννοώ φυσικά. Αλλά δεν μπορείς να βαρέσεις από πολύ πίσω, από πολύ κοντά μπορείς. Και βγήκε και το grappler. Όπου στοχεύεις σε πάει. Άμα στοχεύσεις τον άλλον. Άμα στοχεύσεις τον άλλον, τον τραβάς, να τον. Και είναι λίγο OP και αυτό, γιατί άμα πας έτσι τραβήξεις κάτω και βαρέσεις με spear, είναι OP bro. Δεν είναι κανένας. Άμα βαρέσεις, ξέρω, άμα τον βαρέσεις από εδώ, έρχεται εδώ πάνω. Και μπορείς εύκολα μετά να του βαρέσεις ένα spear, να πέσεις εσύ. Είναι OP το τέλος πάντων το spear. Το spear, ειδικά το grappler. Κοιτάξτε. Θα πάω πάρα πολύ μακριά από κάτι. Και θα το τραβήξω αυτό εκεί πέρα. Είναι πολύ δύσκολο να το βρεις. Αλλά άμα το βρεις, έρχεται κοντά σου. Θα προσπαθήσω να το... Δεν φτάνει ρε. Στον αέρα. Αχ, ήμουν πολύ κοντά να το κάνω στον αέρα. Θέλω να το κάνω μέσα στον αέρα. Να σας δείξω πόσο hard είναι. Να το. Και τον ρίξα κάτω. Το βαράς με spear μετά, πέθανε. Οκ, λοιπόν. Αυτό είναι τα δύο όπλα που μου αρέσουν. Και το κόμπο τους μου αρέσει. Μου αρέσει πολύ το κόμπο τους. Να σας δείξω και και ένα άλλο κόμπο που έχω βρει. Όχι με καινούργια όπλα. Να πάρεις το paintball. Τώρα το paintball μας νοιάζει. Το Warhorn. Πας όπου και να πετύχεις, όπου και να σουτάρεις, τον βαράει. Κοιτάξτε. Πέσε. Ωραία, λοιπόν. Σουτάρω εδώ. Βλέπετε, τον βαράει. Ενώ είναι δίπλα από το χέρι της σφαίρα. Και πάνω από το κεφάλι τον βαράει. Α, πέθανε. Και πάνω από το κεφάλι τον βαράει. Κοιτάξτε. Μισό. Κάποιον κοντά μου. Έλα να τους.
Βλέπετε. Από κάτω και από κάτω. Τέλος πάντων, το paintball το έχουν κάνει OP, σαν να είχες και το Warhorn σε κάνει πιο γρήγορα. Το ξέραμε. Αλλά κοιτάξτε, άμα πάρεις grappler, άμα πάρεις Warhorn και κάνεις τον dash και αρχίζεις να τρέχεις και πας με spear, μπαμ, και τον πετύχεις τον άλλον, είναι ένα πολύ ωραίο κόμπο. Και με το paintball τον πετυχαίνεις από ψηλά, σκάς, μπαμ μπαμ και τελείωσε η υπόθεση. Έφυγε άκλαστος. Αυτά είναι τα ωραία μου κόμπο που μου αρέσουν. Και τα... Μισό λεπτό να σας δείξω. Αυτό κανονικά το paintball gun έπρεπε να είναι mauve. Κοιτάξτε. Άμα πάρεις το daggers, αυτό τέλος πάντων το warper, τι είναι αυτό, το destruction, το daggers, το battle axe και το medkit, θα είσαι OP, φίλε. Γιατί άμα τα έχεις κιόλας. Γιατί αυτό είναι τέλειο. Τραβάει τον άλλον κοντά, εκεί πέρα που σουτάρεις. Τα daggers πετάγονται και είναι easy να τον φας τον άλλον. Εδώ ή ασπίδα να πάρεις ή το mole ή θα πάρει OP. Το mole επειδή κάνει πάρα πολύ damage και ασπίδα γιατί σε προστατεύει. Και medkit, εντάξει, ξέρετε όλοι γιατί άμα έχεις λίγο damage απλά βάζεις medkit και είσαι έτοιμος. Κοιτάξτε. Παίρνω το red shield, το medkit. Άμα βάλεις red shield, να το, βλέπετε, και δεν μπορεί να σου κάνει τίποτα. Μπορεί να το κάνεις μπαμ, έτσι. Και αυτά τα δύο είναι OP. Και τα daggers δεν παίζονται. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Και θέλω να σας δείξω τα αγαπημένα μου κόμπο. Όσοι δεν ξέρατε για αυτά τα κόμπο, άμα θέλετε να τα προσπαθήσετε, για να μου γράψετε στα σχόλια, σας παρακαλώ, άμα σας αρέσουν τα κόμπο, και να μου κάνετε εγγραφή να πάμε 50 subs. Και αυτά, ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε.